Στην πέμπτη θέση το νούμερο 35, Απόλλωνας Αναστασιάδης και Μαρία Πιερίδου από το σωματείο Dance Central. Στην τέταρτη θέση τώρα, από το σωματείο Hallmark το νούμερο 33, Μιχαήλ Βέντροφ και Γιασμίνα Ραζούκ. Στην τρίτη θέση, το ζευγάρι νούμερο 36, Κώστας Παχατουρίδης και Λισαβέτα Ανιφρίεδα από το σωματείο Hallmark. Στο δεύτερο σκαλοπάτι, το νούμερο 32, Κωνσταντίνος Πιτσιλίδης και Ντάρια Κωνσταντίνου από το σωματείο Όλγα. Και στο πρώτο σκαλοπάτι, το νούμερο 34, Ανδρέας Μάγου και Ιωάννα Αγγιλέους από το σωματείο Όλγα. Ευχαριστούμε την κυρία Θεοδόρου, ευχαριστούμε όλα τα παιδάκια. Όπως βλέπετε κυρίες και κύριοι, σε αντίθεση με άλλα αγωνίσματα, εδώ υπάρχει μια υπέροχη ευγενική άμυλα. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς. Ήσασταν πραγματικά υπέροχοι. Ευχαριστούμε.